Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Συνάντηση με τον Υπουργό Εσωτερικών Τάκη Θεοδωρικάκο είχε στην Καστοριά η Περιφερειακή Ένωση Δήμων Δυτικής Μακεδονίας σήμερα. Στην ατζέντα θεμάτων βρέθηκαν ζητήματα χρηματοδότησης και λειτουργίας των δομών τοπικής αυτοδιοίκησης. Την ίδια στιγμή, όσα παράδεκτο χαρακτηρίζουν δήμαρχοι της Δυτικής Μακεδονίας την απόφαση να μπει η Δυτική Μακεδονία μόλις στην δεύτερη φάση ανάπτυξης δικτύων φυσικού αερίου μέσω ΔΕΔΑ και παρά το ότι ο χρόνος πιέζει ασφυκτικά και υπάρχει μελετητική ετοιμότητα. Επιπλέον στο σχεδιασμό προβλέπει χρηματοδότηση του έργου μέσω του Ταμείου Δίκαιης Μετάβασης, κάτι που επίσης βρίσκεται δίθετο στους δημάρχους. Έκτακτη σύσκεψη πραγματοποίησε στην Καστοριά η Περιφερειακή Ένωση Δήμων Δυτικής Μακεδονίας με την παρουσία και του Υπουργού Εσωτερικών Τάκη Θεοδωρικάκου. Οι δήμαρχοι είχαν την ευκαιρία να αναφέρουν στον Υπουργό μια σειρά ζητημάτων που χρήζουν άμεσης παρέμβασης από την πολιτεία. Μεταξύ άλλων, αναφορά έγινε στις προπαρασκευαστικές ενέργειες που οφείλει να κάνει η κυβέρνηση στην ελληνική εποχή και στη συνέχιση προγραμμάτων όπως ο Φιλόδημος. Ήταν πάρα πολλά τα ζητήματα που του τέθηκαν. Του τέθηκαν και εκτός της αρμοδιότητας του ζητήματα όπως η ξαφνικός θάνατος του Λιγνίτη, το πρόβλημα, το τεράστιο πρόβλημα της Γούνας, το φυσικό αέριο φυσικά εκ μέρους μου, το οποίο χθες είχαμε ένα πισωγύρισμα απαράδεκτο παραλαμβάνω, ναι. Επιμέρους ζητήματα όπως τη διαχείριση της πάγιας προκαταβολής των κοινοτήτων που υπάρχει ασαφέθενικό πλαίσιο, το ζήτημα των αδέσποτων ζώων που πρέπει να γίνει καινούργια νομοθεσία, το πρόβλημα που έχουμε να καλύψουμε διάφορες θέσεις σε διάφορους οργανισμούς από πολίτες, γιατί είναι υποχρεωμένοι, άσχετα αν είναι απλά μέλη, να καταθέτουν τοποθενέσχες. Οι πρόεδροι που αναλαμβάνουν σε διάφορες επιχειρήσεις, αν επιχειρήσεις αυτές παράδειγμα χρησιμοποιούν προς εφορία, δεσμεύονται οι λογαριασμοί της πράγμα παράδεκτο χωρίς να φταίνουν σε τίποτα. Ήταν πάρα πολλά τα ζητήματα, η αύξηση των χρηματοδοτήσεων, η ολοκλήρωση της προκήρυξης 3K, η χρηματοδότηση ΚΔΑΠ και συναφών με προκήρυξη και μόνιμων θέσεων, το θέμα της βοήθειας στο σπίτι να πληρώνονται έγκαιρα. Ήταν πάρα πολλά τα ζητήματα, η αύξηση της χρηματοδότησης από την πολιτική προστασία και πολλά άλλα. Το κλίμα ποιο ήταν, ποια ήταν η αντίδραση του Υπουργού σε όσα του είπατε και αν υπάρχει, θεωρείται ένας διάβλος επικοινωνίας θετικός? Πιστεύω ότι στα θέματα της αρμοδιότητάς του θα υπάρξει κάποια θετικότητα. Ορισμένα από αυτά τα γνωρίζει από πρώτο χέρι, οπότε πιστεύω ότι θα δοθούν και άμεσα λύσεις. Μάλιστα. Για το θέμα του προγραμμάτων όπως είναι ο Φιλόδημος, πληροφορήθηκα πως έγινε ενημέρωση για την συνέχεια, για το πρόγραμμα Ομπρέλα που θα καλύπτει και τον Φιλόδημο. Πήρατε διαβεβαίωση πως δεν θα βγουν εκτός προγράμματα που έχουν ενταχθεί, έργα που έχουν ενταχθεί, ή αυτό δεν μπορεί να το κάνει ακόμα ο Υπουργός? Όχι. Πήραμε διαβεβαίωση ότι είναι στο τέλος, θα βρεθεί κάποια άλλη λύση με κάποιο άλλο πρόγραμμα. Ορισμένα από αυτά που μπορούν να περάσουν στο ΕΣΠΑ θα περάσουν στο ΕΣΠΑ. Και θα βγει κάτι ανάλογο πρόγραμμα το Φιλόδημο, το οποίο θα καλύψει όλα τα έργα τα οποία έχουν υποβληθεί. Την ίδια στιγμή εξοργισμένοι εμφανίζονται οι αυτοδιοικητικοί από το γεγονός πως η ΔΕΔΑ δεν συμπεριέλαβε στον προγραμματισμό της στη Δυτική Μακεδονία για την επέκταση δικτύων φυσικού αερίου σε πρώτη φάση. Συγκεκριμένα οι περιοχές Καστοριά, Άργος, Ορεστικό, Μανιάκη, Γρεβενά, Φλόρινα, Πτολεμαΐδα, Αμίντεο και Κοζάνη περιλαμβάνονται μόλις στην δεύτερη φάση του προγράμματος. Υπενθυμίζεται πως στόχος είναι η επέκταση των δικτύων να γίνει άμεσα, ώστε να επιτραπεί η συνέχιση λειτουργίας της τηλεθέρμανσης σε περιοχές όπως η Κοζάνη και η Πτολεμαΐδα. Άργος, Καστοριά και Γρεβενά έχουν οριμότητα 100%. Η πρόταση δικιά μας είναι να προχωρήσουν άμεσα με τη χρηματοδότηση που υπάρχει, δηλαδή. Είτε λέγεται ΠΟΥΔΕ, είτε λέγεται ΕΣΠΑ. Και οι υπόλοιπες πόλεις που τώρα μπαίνουν στο παιχνίδι, εισαγωγικά η λέξη παιχνίδι, να προχωρήσουν και αυτές άμεσα ταυτόχρονα. Εμείς δηλαδή οι τρεις πόλεις να δημοπρατήσουμε το έργο μέσα στο 20 και να τρέξουν γρήγορα και οι υπόλοιπες, γιατί εδώ είναι διπλό το πλήγμα. Η πρόταση του Διευθύνοντα Συμβούλου της ΔΕΔΑ μιλάει ότι τα υπόλοιπα λεφτά, μάλλον τα λεφτά όλα του φυσικού αερίου, της έλευσης του φυσικού αερίου για όλους, θα γίνει λέει προσπάθεια να εξευρεθούν από το Ταμείο Δίκαιης Μετάβασης. Δηλαδή θα χάσουμε λεφτά και από το Ταμείο. Ενώ, επαναλαμβάνω, Καστοριά, Άργος και Γρεβενά είναι από το κεντρικό που δουλεύει και από το ΕΣΠΑ. Ναι.
Μένουμε στην επίσκεψη του κυρίου Θεοδωρικάκου στην Καστοριά. Ο Υπουργός Εσωτερικών έδωσε το παρόν σε εκδήλωση κοπής της Βασιλόπιτας τοπικής ΝΟΒΕ. Για την ανάγκη δημιουργίας ενός ξεχωριστού προγράμματος στήριξης του νομού Καστοριάς, έκανε λόγο ο Υπουργός Εσωτερικών Τάκης Θεοδωρικάκος, μιλώντας σε εκδήλωση την κοπή της Βασιλόπιτας της ΝΟΒΕ Καστοριάς. Επιπλέον, ο κ. Θεοδωρικάκος αναφέρθηκε στις κινήσεις της κυβέρνησης για να στήριξει την τοπική αυτοδιοίκηση. Είναι επιλογή μας να στηρίξουμε με νέα χρηματοδοτικά εργαλεία ένα νέο σύγχρονο και αναπτυξιακό πρόγραμμα. Χωρίς να θέλω να σας κουράσω, θέλω να σας πω ότι παρέλαβα μια κατάσταση την οποία ειλικρινά δυσκολεύτηκα και να αντιληφθώ μαζί με τους συνεργάτες μου. Είχε υπάρξει εξαγγελία από την προηγούμενη κυβέρνηση του λεγόμενου προγράμματος Φιλόδηλος και η προηγούμενη κυβέρνηση είχε υπογράψει έργα 1,3 δισεκατομμυρίων ευρώ. Η πραγματικότητα ήταν ότι η προηγούμενη κυβέρνηση είχε εξασφαλίσει 134 εκατομμύρια για αυτά τα έργα. Υπήρχε προγραμματισμός 1,3 δις με πραγματικά λεφτά 130 εκατομμύρια, από τα οποία είχε καταφέρει σε εισαγωγικά να απορροφήσει τα 50 εκατομμύρια. Η κατάσταση αυτή ανήκει στο παρελθόν. Ξεχωριστή αναφορά έκανε ο Υπουργός Εσωτερικών σε θέματα αγροτικής ανάπτυξης. Μεγάλη κατά τη γνώμη μου αξία και για την περιοχή έχουν προγράμματα και δράσεις που αφορούν τον αγροτικό τομέα. Αυτή η κυβέρνηση ξεπάγωσε τα σχέδια βελτίωσης που βρίσκονταν επί 2 χρόνια στα συρτάρια της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ. Και με αυτές τις δράσεις περισσότερα από 600 εκατομμύρια ευρώ αποδεσμεύονται προς τους αγρότες για αγορές γεωργικών μηχανημάτων. Με νομοσχέδιο αλλάζει πλήρως το καθεστώς λειτουργίας των αγροτικών συνεταιρισμών, αποφεύγοντας τα εμπόδια του παρελθόντος και δημιουργώντας ευκαιρίες για το μέλλον. Και ταυτόχρονα αυτή η κυβέρνηση και αυτός ο Πρωθυπουργός δίνουν τη μάχη για τη νέα ΚΑΠ και θα την κερδίσει, ώστε τα αγροτικά κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση για την περίοδο 2021-2027 να υπαρκούν για την ενίσχυση της αγροτικής και κτηνοτροφικής παραγωγής και φυσικά για την μεταποίηση των προϊόντων μας. Πολιτική και η επόμενη είδηση. Πάμε στην αξιωματική αντιπολίτευση για να δούμε το ρεπορτάζ από την εκδήλωση κοπής της Βασιλόπιτας από τον ΣΥΡΙΖΑ Κοζάνης που έγινε με την παρουσία του κυρίου Σπύρτζη. Σκληρή κριτική για την απόφαση της κυβέρνησης να προχωρήσει χωρίς σχέδιο στην απολιγνητοποίηση με χρονικό ορίζοντα μόλις 3 ετών. Άσκησε από την Κοζάνη ο Χρήστος Σπύρτζης, τονίζοντας πως πρόκειται για την κυβέρνηση της απόλυτης ακινησίας και της εξυπηρέτησης συγκεκριμένων συμφερόντων. Και εξήγηλε την απολιγνητοποίηση στην περιοχή, στη χώρα, πολύ νωρίτερα. Σε 3 χρόνια, είναι μάγος ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Το ίδιο τελείως τυχαία έκανε στην έκθεση της Θεσσαλονίκης του Σεπτέμβριου. Πρώτη φορά ο Πρωθυπουργός, χωρίς να έχει την εισήγηση καμιάς υπηρεσίας, έδωσε χρονική παράταση 3 χρόνια στο έργο μετρό Θεσσαλονίκης, έδωσε την τεχνική λύση ότι πρέπει να φύγουν τα αρχαία από εκεί. Και αγαπητοί σύντροφοι και συντρόφισσες και φίλες και φίλοι, εγώ σας λέω ότι με αυτά που προτείνει η Νέα Δημοκρατία, ούτε το Πάτρα Πύργος θα γίνει, ούτε το μετρό Θεσσαλονίκης, ούτε πολλά άλλα έργα, ούτε ο ΦΟΑΚ, ούτε τα ηλεκτρονικά διόδια, δεν πρόκειται να γίνει τίποτα, γιατί είναι η κυβέρνηση της απόλυτης ακινησίας και της εξυπηρέτησης συγκεκριμένων συμφερόντων. Ο κύριος Σπύρτζης πρόσθεσε πως 7 μήνες ήταν αρκετοί για να αποδείξει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας το πραγματικό της πρόσωπο. Η παράταξη της Νέας Δημοκρατίας, τόνισε ο πρώην υπουργός, έβαλε τη χώρα στα μνημόνια και κυβερνά ξανά χωρίς σχέδιο και ίχνος αυτοκριτικής. Έφτασαν 7 μόλις μήνες, δεν χρειάστηκε περισσότερος χρόνος, για να αποδείξει ο Κυριάκος Μητσοτάκης και η Νέα Δημοκρατία ποιοι πραγματικά είναι. Να δείξει αυτή η παράταξη που έβαλε τη χώρα στα μνημόνια με τις πολιτικές της, που πήγε τη χώρα μετά τη μεταπολίτευση χωρίς κανένα σχέδιο, ούτε παραγωγικό, ούτε άλλο, να δείξει ότι δεν έχει καταλάβει τίποτα. Να δείξει ότι δεν έκανε όλα αυτά τα χρόνια ίχνος αυτοκριτικής. Δεν προβληματίστηκαν καθόλου για τις ευθύνες που είχαν.
Και το αποκορύφωμα ήταν αυτό που ακούσαμε προχθές στη Βουλή από τον Κυριάκο Μητσοτάκη, ότι λέει προσπαθούν να διορθώσουν τα μνημόνια που τους βάλαμε εμείς, ο ΣΥΡΙΖΑ. Μα όταν διαμόρφωσαν τις συνθήκες για να μπει η χώρα στα μνημόνια, ο ΣΥΡΙΖΑ δεν υπήρχε καν. Καλά. Έχει ένα τρίπτυχο που διαπερνά την πολιτική της κυβέρνησης και οφείλουμε να το πούμε, είναι πολύ πετυχημένη αυτή η πτυχή της. Το τρίπτυχο είναι επικοινωνία. Και η συνέχεια του τρίπτυχου είναι η εξυπηρέτηση των συμφερόντων που και προεκλογικά και σήμερα τους έχουν τάξει πολλά και διάφορα. Αλλά πώς να τους ικανοποιήσουν όλους. Παραδείγματος χάρη, δεν ξέρω πώς στην αίθουσα είναι ΠΑΟ και πώς είναι Ολυμπιακή. Αλλά φαντάζομαι ότι ο Κυριάκος Μητσοτάκης του χρόνου θα κάνει ένα πρωτάθλημα για το ΠΑΟ και έναν για τον Ολυμπιακό, για να τους ικανοποιήσει. Δεν έχει άλλο τρόπο. Και αναρωτιέται κανείς αν ο τρόπος που θέλει να κινηθεί η Νέα Δημοκρατία, αν όλα αυτά που έχουν γίνει, τις έχει βάλει κάτι στο μυαλό, έτσι το παραμικρό, σε σχέση με αυτά που γίνανε τις προηγούμενες δεκαετίες. Απέδειξαν λοιπόν μόλις στις 7 μήνες ότι η Νέα Δημοκρατία δεν υπηρέτησε για ένα χρονικό διάστημα τα μνημόνια γιατί η χώρα μπήκε σε κρίση. Απέδειξε ότι είναι η ίδια τα μνημόνια. Δεν έφερε τη χώρα σε κρίση. Απέδειξε ότι είναι η ίδια η κρίση. Κλιμακώνονται οι αντιδράσεις τοπικών κοινοτήτων του Δήμου Κοζάνης για την απόφαση της ΔΕΙΑΚ για εξομοίωση των τιμολογίων νερού. Οι αυξήσεις προκαλούν έντονη δυσαρέσκεια στις κοινότητες, με τους προέδρους να προχωρούν στη δημοσιοποίηση ψηφίσματος διαμαρτυρίας. Το θέμα θα κριθεί τελικά σε επόμενη συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου Κοζάνης, οπότε θα ξεκαθαρίσουν οι θέσεις των παρατάξεων. Άκρος αντίθετη με την εξομοίωση των λογαριασμών νερού στις κοινότητες του Δήμου της Κοζάνης εμφανίζονται οι πρόεδροι. Για το θέμα είχαν συνάντηση τόσο με την ΔΕΙΑΚ όσο και μεταξύ τους, όπου πάρθηκε η απόφαση να προχωρήσουν σε κινητοποιήσεις διαμαρτυρίας. Οι πρόεδροι υποστηρίζουν πως έχουν γίνει ήδη αποδέκτες έντονων διαμαρτυριών από τους κατοίκους. Αυτοί υποστηρίζουν πως η εξομοίωση είναι άδικη, καθώς δεν υπάρχουν οι ίδιες υπηρεσίες στην Κοζάνη και στα χωριά. Επιπλέον λένε πως δεν θα μπορέσουν να ανταποκριθούν οικονομικά στις αυξήσεις που έρχονται σε διάστημα τριετίας. Τέλος, οι πρόεδροι κοινοτήτων ζητούν από τις 6 παρατάξεις του Δημοτικού Συμβουλίου να μην ψηφίσουν υπέρ της πρότασης ΔΕΙΑΚ. Να ξεκινήσω από την κοινότητα την οποία εκπροσωπώ. Ναι. Είναι έντονες οι αντιδράσεις των κατοίκων εδώ πέρα, μόλις μεθαίστηκε δηλαδή. Και οι κύκλοι, ξέρεις, όπου βρισκόμαστε και όποιος με βρίσκεται, λέει: κανονίστε, δεν ξέρω τι θα κάνετε, δεν αντέχουμε άλλες αυξήσεις και ιδιαίτερα στο νερό. Τα παράπονα πολλά για τις υπηρεσίες, για πολλά. Γιατί το ότι δεν έχουμε ίδιες με την Κοζάνη παροχές και διαμαρτύρεται ο κόσμος. Τα κυβικά αυτά που λένε ότι θα είναι λίγα που θα πληρώνουμε, κανένας εδώ στα χωριά όπως και στο δικό μου ξεχωρά δεν μπορεί να εξοδέψει αυτά τα κυβικά που μας λένε από τη ΔΕΙΑΚ. Ναι. Τα κυβικά είναι περισσότερα λόγω των κήπων που έχουμε, λόγω των 20 των ζώων. Καταλαβαίνετε ότι το νερό είναι λίγο περισσότερο. Σαφώς. Τώρα, αν προσθεθεί και αυτή η αύξηση η παραπάνω που λένε, ίσα-ίσα που τα βγάζει πέρα ο κόσμος και διαμαρτύρεται κιόλας, έτσι, και έχει εναντιωθεί και για το 80%, τώρα λέει δεν θα πληρώσουμε τίποτα. Αυτές είναι κουβέντες των κατοίκων. Ναι. Εξαγριωμένοι μέχρι εκεί που δεν παίρνει. Είμαι αποδέκτης όλων των. Καταλαβαίνετε τώρα, έτσι. Και λόγω της θέσης, είμαι αποδέκτης όλων των παραπώνων και μπορώ να πω ότι είναι και βαριές κουβέντες. Βεβαίως. Και επειδή το ίδιο κλίμα υπάρχει σε πολλές κοινότητες, οι πρόεδροι συναντηθήκατε έτσι ώστε να πάρετε μια κοινή απόφαση. Ναι. Που είμαστε σύσσωμοι όλοι και συμφωνούμε όλοι σε αυτό. Κάναμε κάποιες κινήσεις. Τώρα μέσω αυτών των ημερών θα ενημερωθείτε και εσείς και τα κανάλια δηλαδή, το τι έχουμε ετοιμάσει. Να ενδιωθούμε θέλοντας να δείξουμε ότι δεν πάει άλλο αυτό το πράγμα. Δηλαδή αυξήσεις. Δουλειές και αυτά δεν υπάρχουν. Μόνο κοιτάμε, ο καθένας κοιτάει το δικό του τι θα γίνει. Mm-hmm. Τον κόσμο εδώ πέρα δεν το κοιτάει κανένας. Το πώς θα βγάζει πέρα. Και γι' αυτό. Τώρα έχουμε συντάξει κάποιο
ψήφισμα διαμαρτυρίας, το οποίο θα σας ανακοινωθεί, θα ανακοινωθεί και σας και στη δημοσιότητα και στα κανάλια θα βγει. Και από εκεί και πέρα περιμένουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο τι θα γίνει. Εδώ λοιπόν, Πρόεδρε, υπάρχει ένα θέμα. Ζητείτε μια εξομοίωση των τιμολογίων, όμως οι παροχές δεν είναι οι ίδιες. Τα χωριά δεν έχουν ούτε τηλεθέρμανση, η ΕΑΝΗ δεν έχει ούτε τις παροχές που έχει η Κοζάνη και η εξυπηρέτηση, αν θέλετε, δεν είναι τόσο έντονη όσο είναι στο αστικό κέντρο. Άρα η εξομοίωση δεν φέρνει και εξομοίωση υπηρεσιών. Έτσι ακριβώς. Τα έργα είναι λιγοστά, γίνονται βέβαια, αλλά με αργούς ρυθμούς, θα μπορώ να πω. Mm-hmm. Το θέμα ο κόσμος αυτό, ότι δεν βλέπει κάτι να γίνεται. Και μου λένε ότι μόνο αυξήσεις ζητάνε. Ναι. Αυτό. Σαφές. Δεν γίνονται. Δηλαδή τα απαιτούμενα εδώ πέρα, εντάξει, όχι ότι δεν γίνεται τίποτα, έτσι, αλίμονο. Ναι. Αλλά είναι μεγάλος ο Δήμος, τα χωριά είναι πολλά. Η ΔΕΙΑΚ προσωπικό, από όσο ξέρω, δεν έχει αρκετό, δηλαδή να ανταπεξέλθει σε όλα. Τα λιγοστά έργα που γίνονται δεν φτάνουν δηλαδή σε αυτά που ζητάνε και αυτοί τώρα από τώρα και πέρα να γίνουν. Οπότε καταλαβαίνετε, οι αντιδράσεις είναι έντονες. Και τώρα το θέμα πάει στο Δημοτικό Συμβούλιο, το οποίο έχει 6 παρατάξεις. Τι θέλετε να πείτε στις παρατάξεις αυτές, τι πρέπει να κάνουν? Θέλω να έρθουν και λίγο στη θέση μας εδώ πέρα οι παρατάξεις, γιατί όλοι είναι από ένα χωριό. Όλοι κάπου ανήκουν, δεν είναι κανένας από την Κοζάνη. Λίγοι είναι. Όλοι είναι από ένα χωριό και κάπου ήταν πριν στη θέση τη δικιά μας εδώ και τώρα είναι λίγο πιο πάνω. Πρέπει να σκεφτούν λίγο λογικά, να μας καταλάβουν και εμάς και τον κόσμο. Πρώτα τον κόσμο και μετά να σκεφτούν τον εαυτό τους. Εκεί πέρα. Επιστρέφουμε στην παρουσία του κυρίου Σπύρτζη στην Κοζάνη, ο οποίος συναντήθηκε το Σαββατοκύριακο με αυτοδιοικητικούς. Το ρεπορτάζ που ακολουθεί είναι από την συνάντησή του με τον Δήμαρχο Εορδέας. Να δούμε το ρεπορτάζ. Υποδεχθήκαμε σήμερα εδώ στο Δημοτικό Κατάστημα, στο Δήμο Εορδέας, τον πρώην Υπουργό, τον κύριο Χρήστο Σπύρτζη, τον οποίο τον ευχαριστώ ιδιαίτερα για την παρουσία του εδώ και την επίσκεψη. Με μια αντιπροσωπεία του ΣΥΡΙΖΑ, με την κυρία βουλευτή και στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, προκειμένου να συζητήσουμε και να ενημερωθεί για τα προβλήματα τα οποία έχει ο Δήμος Εορδέας. Κάναμε μια εκτεταμένη συζήτηση και για το θέμα της απολιγνητοποίησης, όπου του τέθηκαν μια σειρά από ζητήματα και προβληματισμούς με όλα αυτά τα οποία το τελευταίο καιρό συζητούμε στην επικαιρότητα, αλλά και με μια σειρά άλλων ζητημάτων που έχουν να κάνουν με τα θέματα που απασχολούν τον Δήμο Εορδέας και την αναπτυξιακή του προοπτική. Θέλω να τον ευχαριστήσω γιατί δήλωσε συμπαραστάτη στην προσπάθεια που κάνουμε και για το θέμα της απολιγνητοποίησης και για τα υπόλοιπα ζητήματα που αφορούν το Δήμο Εορδέας, και να ευχηθώ το επόμενο διάστημα συγκροτημένα και όλη η κοινωνία να πετύχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα για το καλό των πολιτών. Απολιγνητοποίηση, κύριε Σπύρτζη, κυρίαρχο ζήτημα στην συζήτησή σας με τον Δήμαρχο Εορδέας. Απασχολεί όλη τη Δυτική Μακεδονία, ειδικότερα όμως αυτή την περιοχή. Θεωρώ ότι το σχέδιο, εντός εισαγωγικών σχέδιο, που έχει κυβέρνηση για την ακρίβεια εξαγγελίας του Πρωθυπουργού, που θα μετατραπούν σε σχέδιο από τις δηλώσεις της κυβέρνησης τον Ιούνιο, είναι καταστροφικές για την περιοχή, για την κοινωνία και του Δήμου Εορδέας, του Λεμαΐδας, αλλά και γενικότερα για την Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης και Δυτική Μακεδονία. Είναι κάτι που είναι τουλάχιστον καταστροφικό. Θα πάρουμε τις πρωτοβουλίες που πρέπει μαζί με την τοπική αυτοδιοίκηση και τους κοινωνικούς φορείς της περιοχής για να υπάρχει ένα συγκροτημένο και τεκμηριωμένο σχέδιο για το πώς θα αναπληρωθεί το προϊόν και οι δραστηριότητες που χάνονται από την περιοχή μέσω της απολιγνητοποίησης. Αυτό δεν μπορεί να είναι εφικτό μέσα στο χρονικό ορίζοντα που εξήγηλε η κυβέρνηση. Είναι κάτι που έχει άλλη στόχευση. Μπορεί να έχει στόχευση επικοινωνιακή, έχει σίγουρα στόχευση εξυπηρέτηση συγκεκριμένων συμφερόντων, αλλά σίγουρα δεν είναι ένα σχέδιο που κοιτάει το συμφέρον του Έλληνα πολίτη, δηλαδή τη τιμή του ρεύματος, και που κοιτάει και τις ιδιαίτερες συνθήκες της περιοχής, τις θέσεις εργασίας για την περιοχή, να μην μετατραπεί η Κοζάνη, η Πτολεμαΐδα, η Δυτική Μακεδονία σε μια έρημο και εργασιακή, αλλά και ανθρώπινο δυναμικό. Αυτά τα θέματα και τόσο μεγάλες αλλαγές
αντιμετωπίζονται μέσα από συγκεκριμένο και τεκμηριωμένο σχέδιο για την παραγωγική ανασυγκρότηση της περιοχής και τη δίκαιη ανάπτυξη που πρέπει να έχουμε, όπως και τη συμπλήρωση άλλων υποδομών που λείπουν από την περιοχή. Και βέβαια αυτός ο σχεδιασμός δεν μπορεί να γίνει από κανένα γραφείο στην Αθήνα. Πρέπει να γίνει με τη συμμετοχή των κοινωνικών φορέων της περιοχής και κυρίως της τοπικής αυτοδιοίκησης. Εμείς όσο είμαστε κυβέρνηση είχαμε μια στενή συνεργασία με την τοπική αυτοδιοίκηση και τους κοινωνικούς φορείς της περιοχής στο αναπτυξιακό συνέδριο. Τώρα έχουμε να αντιμετωπίσουμε άλλα δεδομένα με αυτά που προχωράει η κυβέρνηση. Θα είμαστε πάλι με την ελληνική κοινωνία, με την τοπική αυτοδιοίκηση της περιοχής για να συγκροτήσουμε και σχέδιο αλλά και την κοινωνική πλειοψηφία που δεν θα επιτρέψει να γίνουν τόσα εγκληματικά λάθη στην περιοχή. Έτσι, να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο για την ενημέρωση και για τη συνάντηση, όχι μόνο για την απολυμνητοποίηση, αλλά και για μια σειρά άλλων θεμάτων που θα προχωρήσουν στη συνεργασία και αφορούν τη λειτουργία της τοπικής αυτοδιοίκησης, την αποτελεσματικότητά της και το θεσμικό πλαίσιο που υπάρχει και πρέπει να αλλάξει. Η αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία Κωνσταντίνος Χιαμπανόπουλος, ο Κοζανίτης, το Cyber Security International Institute και το Μουσικό Σχολείο Πτολεμαΐδας συνδιοργάνωσαν ενημερωτική εκδήλωση στο Μουσικό Σχολείο με θέμα διαδίκτυο, ασφαλής πλοήγηση, διαδικτυακοί κανόνες και συμπεριφορές, τα ναι και τα όχι του διαδικτύου. Εισηγητής της εκδήλωσης ήταν ο Εμμανουήλ Σφακιανάκης, αντιστάτηγος στην αποστρατεία της ελληνικής αστυνομίας και ιδρυτής πρόεδρος Διεθνούς Ινστιτούτου Κυβερνοασφάλειας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεστε εδώ σήμερα μαζί μας, κύριε Σφακιανάκη. Η αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία Κωνσταντίνος Χιαμπανόπουλος, ο Κοζανίτης, και το CSI συνδιοργάνωσαν στο Μουσικό Σχολείο Πτολεμαΐδας ημερίδα με θέμα διαδίκτυο, ασφαλής πλοήγηση, διαδικτυακοί κανόνες και συμπεριφορές, τα ναι και τα όχι του διαδικτύου. Εισηγητής της εκδήλωσης ήταν ο Εμμανουήλ Σφακιανάκης, αντιστράτηγος εν αποστρατεία της ελληνικής αστυνομίας και ιδρυτής και πρόεδρος του Διεθνούς Ινστιτούτου Κυβερνοασφάλειας. Τη συζήτηση συντόνισε η εκπαιδευτικός Μαριάννα Πάλα. Ευχαριστώ μόνο και να ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία τους. Τη Διευθύντρια Δευτεροβάθμιση Εκπαίδευση, την κυρία Μπόντσα, που είναι εδώ μαζί μας. Την αρμόδια αντιδήμαρχο του Δευτεροβάθμιση και κοινωνικής μέρημνας του Δήμου Ερυθρέας, την κυρία Σεβαστού. Η Άνκε Σεμπανόπουλος ο Κοζανίτης οργανώνει μια εκδήλωση για την ασφαλή πλοήγηση στο διαδίκτυο σε συνεργασία και υποστήριξη με το Μουσικό Σχολείο Πτολεμαΐδας. Είναι μια εκδήλωση η οποία έχουμε προσκεκλημένου στον κύριο Μάνο Σφακιανάκη, τον αρχιστράτηγο ελληνικής αστυνομίας για 35 χρόνια, και για την κυρία Κέλλη Ιωάννου, εγκληματολόγο, που θα μας δώσουν τα φώτα τους σχετικά με το διαδίκτυο και τους κινδύνους που ελοχεύουν, καθώς και την ασφαλή πλοήγηση. Είναι μια εκδήλωση που απευθύνεται σε παιδιά αλλά και ενήλικες και ευελπιστούμε με το CSI Institute που έχει κάνει ο κύριος Σφακιανάκης να προχωρήσουμε στη διάδοση του Ινστιτούτου και στο όνομό μας. Υπάρχει συνέχεια, θα υπάρξει συνέχεια. Αυτό θα φανεί σήμερα με το τι θα προτείνει ο κύριος Σφακιανάκης. Θα πούμε σήμερα πράγματα που δεν έχουν ακούσει. Ή τα ακούνε και τα περνάνε στα black. Το πρώτο πράγμα που θα πούμε στα παιδιά σήμερα είναι ότι το διαδίκτυο είναι ένα δυνατό εργαλείο δουλειάς και λίγο παιχνίδι καλό κάνει, λίγο όμως. Το δεύτερο είναι θα τους μάθουμε τους κανόνες του διαδικτύου. Ποιοι είναι οι κανόνες εμπλοκής μέσα σε ένα ασφαλές διαδίκτυο. Εκεί λοιπόν είναι κάτι δικό μας. Εμείς δεν κάνουμε copy-paste το CSI ποτέ. Εμείς τα παράγουμε και μας τα αναπαράγουν μετά. Μέσα από μία ειδική ημερίδα, μία ειδική διδασκαλία βιωματική, όπου εμείς βιώνουμε καθημερινά τις κραυγές αγωνίας και θα τις μεταφέρουμε στα παιδιά. Άλλο είναι, μου είπε κάποιος και άκουσα κάτι, εκεί έγινε κάτι στον κάμπο, και άλλο είναι να έχεις ένα παιδί και να πρέπει να το σώσεις εσύ. Αλλιώς το λες εσύ και αλλιώς το λέει ο τρίτος που το άκουσε. Άρα θα έχουν την τύχη. Και ευχαριστώ εδώ το Μουσικό Σχολείο και τους ανθρώπους του όλους που μας κάλεσαν για να ακούσουν από πρώτο χέρι και από ανθρώπους που διαχειρίζονται το κίνδυνο του διαδικτύου να ακούσουν πώς εμείς δρούμε και ποιοι είναι οι κανόνες εμπλοκής πάνω σε ένα κίνδυνο του διαδικτύου. Τα ναι και τα όχι, θα σας πω εντάχει κάποια ναι και κάποια όχι. Εμείς λέμε ναι στο διαδίκτυο σε γενικό επίπεδο. Λέμε όχι στους φίλους τους διαδικτυακούς οι οποίοι είναι άγνωστοι. Δεν κάνεις φίλους όποιους σου κάνει έτοιμα φιλίας. Φίλους στο διαδίκτυο κάνεις αυτό που έχεις και στην πραγματική ζωή.
οι ξένοι και οι τρίτοι δεν χωράνε. Άλλο όχι είναι. Δεν πας ποτέ ραντεβού στα τυφλά. Όχι ραντεβού στα τυφλά. Πηγαίνεις ραντεβού στα φανερά με ανθρώπους που γνωρίζεις. Λέμε ένα βασικό, ότι στο διαδίκτυο ό,τι γράφει μένει για πάντα. Άρα, εάν σήμερα γράφεις πράγματα που τα κάνεις για να κάνεις τον ωραίο και τον μάγκα και τον χαβαλετζή στην τάξη σου, αυτά θα σε βρουν σε μια δεκαετία όταν πάρεις να βρεις μια δουλειά. Άρα, ό,τι γράφει δεν ξεγράφει στο διαδίκτυο. Άρα, θα σε κυνηγάνει μια ζωή αυτά τα οποία εσύ θα έχεις γράψει στα 16 σου. Άλλος βασικός κανόνας, ότι στο διαδίκτυο γράφουμε εμείς οι άνθρωποι και όχι ο Θεός. Κάποιοι πιστεύουν ότι στο διαδίκτυο γράφει ο Κύριος μόνο Ιησούς Χριστός. Λάθος. Γράφουμε εμείς και γράφουμε ψέματα πολλά. Πολλά ψέματα έχει το δύο. Fake news. Mm-hmm. Άρα στο διαδίκτυο τι κάνεις, πιστεύεις αυτά τα οποία εσύ εξερευνάς. Δεν παίρνεις στο μυαλό σου ό,τι διαβάζεις, άρα θέλει κριτική σκέψη το διαδίκτυο και όχι ό,τι δούμε το παίρνουμε και το γράφουμε. Copy paste. Ένα μήνυμα που παίρνουν οι γονείς ότι κάτι δεν πάει καλά με τα παιδιά τους. Ένα μήνυμα είναι όταν ο γονιός πλησιάζει το παιδί του και αυτό κλείζει. Με τον πλησιάσει ο γονιός, το παιδί κλείνει τα πάντα, μιλάμε γύρω του. Αυτό είναι ένα μήνυμα ότι κάτι δεν πάει καλά με την επικοινωνία παιδιού και γονιού. Όταν βλέπει ο γονιός και τεινάζει ηλεκτρικό ρεύμα το παιδί όταν πλησιάζει, είναι ένα μήνυμα ότι κάτι δεν πάει καλά. Όταν πλησιάζει ο γονιός στο παιδί, το παιδί πρέπει να αγκαλιάζει το γονιό. Έλα μαζί να δούμε και να παίξουμε. Πείτε. Άλλα συμπτώματα. Άλλα συμπτώματα είναι όταν το παιδί είναι απομονωμένο σε ένα δωμάτιο και δεν πάει πουθενά. Άλλα συμπτώματα είναι ότι το παιδί δεν έχει φίλους. Άλλα συμπτώματα είναι ότι το παιδί δεν μπλένεται. Άλλα συμπτώματα είναι ότι το παιδί έχει μείνει εκτός παρέας. Πάβει η κοινωνικοποίηση του παιδιού. Ποτέ δεν παρακολουθούμε τα παιδιά μας. Παρακολουθούμε μόνο τους κακοποιούς. Έτσι λοιπόν, τα παιδιά δεν τα παρακολουθούμε ποτέ. Αυτό είναι ένα μήνυμα που στέλνω προς όλες τις κατευθύνσεις και παρακολουθούμε μόνο τους κακοποιούς. Εκδήλωση στη μνήμη του παιδαγωγού Νίκου Παπαδόπουλου θα γίνει την Τετάρτη στην Κοζάνη. Στην εκδήλωση, μεταξύ άλλων, θα δώσουν το παρόν και μεγάλες δόξες του παρελθόντος από τον χώρο του ποδοσφαίρου. Αφιερωμένη στον παιδαγωγό και εκπαιδευτικό Νίκο Παπαδόπουλο θα είναι εκδήλωση που θα γίνει την Τετάρτη στο αμφιθέατρο του νέου κτηρίου της βιβλιοθήκης. Η εκδήλωση θα φέρει τίτλο «Η αθλητική παιδεία και η επίδρασή της στη διαμόρφωση του αθλητικού πολιτισμού». Συνδιοργανωτές είναι ο Δήμος Κοζάνης, ο ΑΠΝ, η Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων και ο Κοβεντάριος Δημοτική Βιβλιοθήκη. Το πρόγραμμα περιλαμβάνει παρουσιάσεις βιβλίων ανθρώπων του αθλητισμού και του πολιτισμού, αλλά και ομιλίες από μερικούς από τους κορυφαίους βιτανούς ποδοσφαιριστές. Μεταξύ άλλων, το παρόν αναμένεται να δώσουν οι Γιώργος Κούδας, Νίκος Χριστίδης, Κούλης Αποστολίδης και πολλοί τοπικοί παράγοντες. Συντονιστής της εκδήλωσης θα είναι ο βετεράνος ποδοσφαιριστής και πρώην Γενικός Γραμματέας του ΨΑΠ, Νίκος Μάλιαρης. Είναι γνωστός σε όλους ο Νίκος ο Παπαδόπουλος, ο οποίος υπηρέτησε με πάθος και συνέπεια τον αθλητισμό. Ως ποδοσφαιριστής, ως προπονητής ποδοσφαίρου, ως ποδηλάτης, ως κιέρος τενίστας. Η απώλειά του είναι μεγάλη, όμως κάτι τέτοιες στιγμές θεωρούμε υποχρέωση του Δήμου να συνεχίζει το έργο που είχε κάνει ως προς την αθλητική παιδεία και ως προς τον αθλητικό πολιτισμό. Μας δίδαξε την άμυλα, μας δίδαξε τον ανταγωνισμό, μας δίδαξε πώς μπορεί κάποιος ο οποίος συμμετέχει στον αθλητισμό να συνδυάζει τόσο καλά ώστε να είναι και ενεργός πολίτης. Γιατί ήταν ενεργός πολίτης, συμμετείχε στα δρόμενα, παρουσίαζε συχνά άρθρα και μελέτες στον τοπικό τύπο και όχι μόνο. Ως ελάχιστο φόρο τιμής, ο Δήμος Κοζάνης θεωρεί υποχρέωσή του να συνεχίζει αυτές τις εκδηλώσεις, οι οποίες κάθε χρόνο, με την προσπάθεια όλων μας, θα γίνονται και καλύτερες. Άτομα όπως ο Νίκος Παπαδόπουλος που αφήνουν το στίγμα σε μια τοπική κοινωνία, αποτελούν και μετά το θάνατο φάρο για τους επόμενους που έχουν υποχρέωση να διονύσουν ιδέες και πιστεύω. Με αφορμή λοιπόν να τιμήσουμε τον Νίκο Παπαδόπουλο εδώ και χρόνια, διοργανώνουμε κάθε χρόνο μία εκδήλωση, την οποία θέλουμε να κάνουμε θεσμό όσο μπορούμε. Και φέτος με τη βοήθεια του Δημάρχου, που πραγματικά οφείλω να ευχαριστήσω δημόσια, αμέσως ήταν υπέρμαχος της ιδέας να μας παραχωρήσει χώρο της βιβλιοθήκης, που είναι έτσι κι αλλιώς ένα από τα υπέροχα πράγματα που έχει αυτή η πόλη μας.
και να δημιουργήσουμε μία αθλητική βιβλιοθήκη. Σε εποχές που όλη η ελληνική κοινωνία περνάει τρομακτική κρίση, που δεν θα μπορούσε να μην συμπαρασύρει τον αθλητισμό, πιστεύω ότι θα είναι μία παρακαταθήκη για όλα τα άτομα τα οποία θέλουν να βρουν κατεύθυνση, φυγή από τα καθημερινά προβλήματα. Γνώρισα λίγο καιρό πριν μας αφήσει ο Νίκος Παπαδόπουλος και δημιουργήσαμε μια στενή σχέση γύρω από το ρόλο και συζητούσαμε γύρω από το ρόλο του αθλητισμού, την εκπαιδευτική, πολιτιστική και κοινωνική διάσταση που χρειάζεται να έχει για να διαπαιδαγωγεί, να διαπλάθει χαρακτήρες και κυρίως να φτιάχνει παιδιά με ελεύθερη σκέψη, πρόθυμα να προσφέρουν τον εαυτό τους όχι μόνο για την ομάδα και το άθλημα που υπηρετούν, αλλά και την ίδια τους την πόλη και γενικότερα για την πατρίδα. Εγώ τον Νικόλα τον Παπαδόπουλο δεν τον γνώρισα στη ζωή. Έμαθα όμως για τις δράσεις του εδώ στην Κοζάνη από τον αδερφό του τον Πασχάλη, με το οποίο είμαστε φίλοι, κάνουμε παρέα, συζητάμε για το ποδόσφαιρο, μοιραζόμαστε κοινές ιδέες και φέτος αποφασίσαμε να διοργανώσουμε μια εκδήλωση με τίτλο «Η ελληνική παιδεία και η επίδρασή της στη διαμόρφωση του αθλητικού πολιτισμού». Αφενός μεν γιατί τα προβλήματα στον χώρο του αθλητισμού, ειδικά στις εξέδρες, είναι πάρα πολλά. Η βία περισσεύει στα γήπεδα. Αφετέρου δε γιατί το βιβλίο πραγματικά καλλιεργεί ευαίσθητες χορδές σε κάθε άνθρωπο. Είμαι η Παπαδοπούλου η Μαρία, είμαι ανιψιά του Νίκου του Παπαδόπουλου, ανιψιά του Πασκάλη του Παπαδόπουλου, είμαι η κόρη του Ζήση του Παπαδόπουλου, είμαι πάρα πολύ περήφανη και πολύ συγκινημένη που ανήκω σε αυτή την οικογένεια που έχει ένα όραμα που ακόμη και με τα θάνατον θέλουμε να συνεχίσουμε. Αυτό που πάντα καθόμασταν και συζητούσαμε με τον θείο μου τον Νίκο και συνεχίζουμε όλες αυτές τις συζητήσεις αργότερα και με όλους τους εκλεκτούς φίλους και καλεσμένους που έχουμε. Είναι η τέταρτη συνεχόμενη χρονιά που διοργανώνουμε στο Δήμο Κοζάνης πράγματα προς μνήμη λοιπόν του Νίκου. Κύριε, ευχαριστούμε θερμά για την προσοχή σας. Από όλους εμάς εδώ στην τηλεόραση του Flash, καλό σας απόγευμα.